Ψάχνεις εργασία στο αντικείμενο που σε ενδιαφέρει, αλλά δεν έχεις προϋπηρεσία? Δες τι μπορείς να κάνεις. Αρχικά θα χρειαστείς ένα έξυπνο δομημένο βιογραφικό που θα κερδίζει το ενδιαφέρον. Μπορείς να απευθυνθείς σε κάποιον ειδικό ώστε να σου στήσει όλο το βιογραφικό σου ή μπορείς να δοκιμάσεις και μόνος σου με τη βοήθεια από εργαλεία AI. Η δικτύωση με επιτυχημένους επαγγελματίες και κορυφαία στελέχη του χώρου θα σε βοηθήσουν να δημιουργήσεις μελλοντικές ευκαιρίες για το μέλλον σου. Συνέχισε να μαθαίνεις. Η διαβίου μάθηση είναι ένα στοιχείο που πρέπει να έχεις στη ζωή σου. Κοίτα την εξέλιξή σου και να γίνεσαι κάθε μέρα έστω και 1% καλύτερος. Δείξε υπομονή και επιμονή. Η έβρεση εργασίας συχνά απαιτεί χρόνο. Το πιο σημαντικό που θέλω να θυμάσαι είναι να μην σταματήσεις ποτέ να κυνηγάς τα όνειρά σου. Είμαι ο Κωνσταντίνος Μανασής, σύμβουλος επαγγελματικού προσανατολισμού και αν σου αρέσουν όλα αυτά, ακολούθησέ με για περισσότερα tips.